Φίλοι μου Χρυσοδύρες, για σήμερα έχω ένα φίλο από τα παλιά, ο οποίος έχει ιστορίες πολλές, τον έχω γνωρίσει εδώ και πολλά χρόνια, είμαστε πολύ φίλοι, με έχει πει πολλές ιστορίες, μου λέει ιστορίες, σήμερα θα μοιραστούμε πάλι τις ιστορίες που μου έλεγε όταν ήμουν μικρός. Μεγάλωσα με αυτές τις ιστορίες, με αυτά τα... ότι θα βρούμε λίρες, έτσι κάνανε οι αντάρτες, έτσι κάνουν εκεί, θα το μοιραστούμε τώρα μαζί σας. Να μας πει ο Μπάρμπας και άλλες ιστορίες. Περίπου εγώ τις έχω ακούσει πάρα πολλές φορές για να μάθετε πώς διηγούνται οι μεγάλοι άνθρωποι που έχουμε στα σπίτια μας, οι παππούδες μας, οι θείοι μας, κάποιοι άνθρωποι που δεν τους δίνουμε σημασία, τι έχουν στο μυαλό τους, τι είχαν ζήσει εκείνη τα χρόνια, πώς τα είχαν βιώσει και τα μοιράζονται μαζί μας. Ξέρετε τι είναι να κάνεις μία διαδρομή στο παρελθόν 60-70 χρόνια, να σου πει ο άλλος μια ιστορία. Αυτό αν δεν είναι αληθινή ιστορία και ένα έβριμα. Γιατί οι Έλληνες έχουν ιστορία και πολλοί εκμεταλλεύτηκαν τους Έλληνες. Σήμερα ο Μπάρμπας μου θα μου πει πάλι μια ιστορία να τη μοιραστούμε μαζί μας. Σας γνωρίζω από εδώ τον καπετάνιο μου. Ελάτε. Πες. Είναι έτοιμος. Έτοιμος είναι, έτοιμος. Πες, πώς ήρθε, άναψε το τσιγάρο σου καταρχήν, για να μην αγχώνεσαι πάρα πολύ. Και θα πεις την ιστορία πώς ήσουν ένα μικρό παιδί και έκλεβες τις λίρες από τους Πολωνούς. Προσέξτε, όταν μου είπε μέρα την ιστορία με τους Πολωνούς δεν το πίστευα. Λέω και Πολωνοί ήταν στον πόλεμο. Πάμε. Ήταν, Ήταν Πολωνοί με τους Γερμανούς. Και πώς ήρθαν οι Πολωνοί και πολεμούσαν με τους Γερμανούς? Αφού ήταν πόλεμο ο Χίτλερ. Ο Χίτλερ δεν δημιούργησε τον πόλεμο. Ναι, το δημιούργησε. Ναι. Οι Πολωνοί ήταν σύμμαχοι με τους Γερμανούς. Εσύ μικρός δεν ήσουνα? 10 χρόνια ήμουν, τι μικρός, 42. 10 χρονών ήσουνα. Και πώς εσύ πήγαινες, αυτοί που κοιμόντουσαν? Οι Πολωνοί κοιμούνταν στο σπίτι μας. Πώς, τι ήταν αυτοί, αντάρτες? Αντάρτη ήταν, ρε. Οι Πολωνοί? Πολωνοί, ναι. Φαντάρι, αντάρτη. Δεν ήταν αντάρτες, ήταν με τους Γερμανούς. Ναι, με τους Γερμανούς. Δεν ήταν αντάρτες. Φαντάρι. Φαντάρι ήταν. Ναι. Και πώς τους έκλεβες, δεν φοβόσουν εσύ 10 χρόνια να τους κλέβεις? Τι έκοβε το μυαλό μου. Άνοιξα ένα σακί, βρήκα λίρες. Ήξερες εσύ άμα είναι λίρες ή δεν είναι? Όχι, δεν ήξερα. Και μετά τις πήρες. Μετά τι κατάλαβες ότι είναι? Άνοιξα το σακί και βλέπω λίρες. Πήρα 3 λίρες. 3 λίρες. 3 λίρες πήρα. Ναι, και τι τις έκανες? Ξέρω ότι τις έκανα. Δεν θυμάσαι? Και πώς το θυμάσαι ότι τους έκλεψες? Αφού πώς. Κλειψιά είχα. Κλεψιά δεν την ξεχνάς. Άλλο πώς ήταν αυτοί οι Γερμανοί, μαζί ήταν εκεί στο χωριό, ήρθαν οι Γερμανοί? Ναι, Γερμανοί. Τι άλλο κάνανε αυτοί οι Γερμανοί? Και μετά βγήκα έξω, με κρατούσε ένας θείος μου, αντάρτης ήταν καπετάνιος, από την Αρδαία. Από την Αρδαία? Από την Αρδαία, πώς το λέω το χωριό του. Και ο Αλβανός μου δίνει με το παστούνι στη ράχη. Ο Γερμανός? Ο Γερμανός και φύγε. Και κρύφτηκα από πίσω από τον τοίχο και λέει η μάνα μου τι κάνει ο ξάδερφος μου, λέει. Ήξερε και λίγα γερμανικά, έξυπνος ήταν. Ήξερε και γερμανικά, έξυπνος ήταν. Έξυπνος. Αυτός από πού ήταν ο ξάδελφος, ο θείος σου? Από την Αρδαία, από το Βορεινό. Από το χωριό Βορεινό. Ναι, από το χωριό Βορεινό. Πώς λεγότανε? Κώστας. Κώστας. Οι αντάρτες, όταν ήρθε ο ελληνικός στρατός, κουρέψαν τη γυναίκα τα μαλλιά και πήρε τα παιδιά και πήγε στη Ρουσία. Και γιατί να τα κουρέψουνε? Αυτός που ήρθε ένας καπετάνιος εκεί στο χωριό και σε γνώρισε. Καπεταρίγας ήταν. Τι σε είπε αυτός ο καπεταρίγας? Εγώ έπινα ρετσίνα αξίριστος, μια χλένη μέχρι κάτω, αξίριστος, με κοιτάζει. Λέω, τι με κοιτάς? Λέει, απ' εδώ είσαι? Απ' εδώ είμαι. Λέει, έχει σουβλάκια? Έχει. Λοιπόν,
Το Φουρτούνα το γνώρισε. Το Φουρτούνα το γνώρισε. Ναι. Και τι τον είπε το Φουρτούνα? Δεν το μίλησε. Δεν το μίλησε. Εσένα είπε, αυτός είναι ο Φουρτούνας. Ναι. Και τι ήθελε αυτός? Πού κοιμήθηκε αυτός? Σε εμάς κοιμήθηκε, ρε, στο σπίτι, ρε. Κοιμήθηκε σε εσάς. Και μετά πού πήγε το βράδυ? Σηκώθηκε το βράδυ και έφυγε? Όχι, ρε. Το πρωί φύγαμε. Όταν είσαι μαζί μου, μην φοβάσαι από την αστυνομία και εδώ και εκεί. Έτσι τον είπες εσύ? Ναι. Όταν είσαι μαζί μου, μην φοβάσαι από την αστυνομία. Ναι. Αυτός φοβότανε? Ναι, ο άνθρωπος... Ήταν αξίριστος. Αξίριστος, χλένει μέχρι εδώ. Από πού ήταν αυτός η καταγωγή του? Από το ένα χωριό της Ναούσης. Από ένα χωριό της Νάουσας. Ναι. Το χωριό δεν θυμάμαι. Και πώς το λέγανε σαν καπετάνιο? Καπετάν Ρήγας. Καπετάν Ρήγας. Και το πρωί τι έγινε μετά? Και το πρωί μου λέει, με τα χέρια μου έβγαλα ένα σακίδιο λίρες για να μην τα πάρει το ποτάμι στο λόφο απέναντι. Έβαλε λίρες, ένα σακίδιο, ένα τσουβαλάκι. Σακίδιο μεγάλο. Μικρό, εντάξει, ένα σακίδιο. Ναι. Και λέει πάμε. Εν τω μεταξύ πάμε. Αυτός τώρα ήξερε που τα βάλε, αλλά με δούλεψε εμένα. Ήξερε που τα έβαλε, όμως σε δούλεψε. Στη διαδρομή σε δούλεψε, στο σπίτι πού? Εκεί που πήγε, λέει, στη διαδρομή που πήγαμε στο λόφο, από το Χρήστο το Μήλο, ναι. Απέναντι. Απέναντι. Τα έβαλε σε ένα... Ναι. Βαθιά τα έβαλε, δεν ξέρεις. Δεν ξέρω που τα έβαλε. Και μετά τι έγινε? Αφού τα πήρε, τι έγινε? Έφυγε? Δεν σε έδωσε σένα τίποτα? Τα πήρε, δεν τα πήρε την ίδια μέρα. Ήρθε άλλη μέρα. Ήρθε άλλη μέρα και τα άλλη πήρε. μέρα τα πήρε. Εγώ έφερα παιδιά από την Αρδέα, ρε, που κάνουν αυτή τη δουλειά. Με μηχανήματα. Με μηχανήματα. Τα πήρε σε δούλεψη. Τα πήρε και έφυγε. Τα πήρε και έφυγε. Ήρθε άλλη. Πότε ήταν αυτή, ποια χρονολογία, μπορείς να θυμηθείς? Χρονολογία, μου χαρίζει ο Φωτιάδης που είχε το μαγαζί. Ζούσε. Ζούσε και ο Παύλος το είχε. Ο Παύλος το είχε το μαγαζί. Ναι. Έχει 50 χρόνια. Έχει 50 χρόνια, ναι. Δηλαδή γύρω στο 70 με 80 ήρθε. Ναι, με 70. 70 θα ήταν. Τότε ήρθε και τα πήρε. Είδε το μέρος, τον πήγες εσύ, είδε το μέρος, κοιμήθηκε και μετά ήρθε με άλλη μέρα. Τα έβαλα, λες, από το ποτάμι, μην τα πάρει στο πλαγίο. Εσύ δεν τον είπες, τα βρήκες, δεν τα βρήκες ή έφυγε εκεί? Άλλο το ύστερα έφυγε και δεν τον ξαναείδες από τότε? Άλλο από τότε δεν το ξαναείδες. Ήρθε τα πήρε. Έφερα παιδιά ρε, από την Αρδέα που κάνω. Εσύ έφερες μετά, γιατί είσαι πονηρός, έφερες παιδιά με μηχανήματα να πάνε να τα βρεις. Όμως αυτός πρόλαβε και τα πήρε. Αφού είδε το μέρος, τα λεφτά είναι γλυκά. Πού αυτός τα έβαλε τότε σαν τάρτιζε για να τα πάρεις εσύ. Ήρθε, τα πήρε ο ίδιος. Τα πήρε. Δικά του ήταν. Ναι. Εσύ άμα ήσουν τυχερός, σας έδινε και λίγα. Όμως αυτός ήταν τέτοιος καπετάνιος που ήθελε να μην τα μοιραστεί μαζί σου. Δεν κοιμηθήκαμε στο σπίτι εμείς τη νύχτα. Γιατί? Φοβηθήκαμε ρε. Τι να μην σας φάξει? Ξέρουμε τι άνθρωπος ήταν. Κατάλαβες. Αυτή είναι η κάμερα που σε τραβάω. Για πες μου την άλλη την ιστορία που μου είχες πει. Εγώ τις ξέρω αυτές όλες τις ιστορίες και θέλετε να δείτε πώς είναι οι μαρτυρίες αληθινές. Δηλαδή σιγά σιγά, και επειδή σε αυτά που λέει είναι όλα ειλικρινής, πες λίγο με το τσουβάλι με τις λίρες που θα ανέβαινε πάνω στο βουνό, που ήταν για τον αγώνα και δεν έδωσε, σας έδωσε μόνο 5 λίρες. Για πες. Πήγα να πάρω λίρες από τους Πολωνούς, πήρα 3 λίρες και τα πήρα και φύγαν στο βουνό απάνω. Άλλο αυτά είναι τα άλλα με τους Εγγλέζους που ήταν οι λίρες, που ρίχνανε αυτοί και ήταν κάποιες λίρες για να πάνε προς τα πάνω και δεν έδωσε τη μάνα σου. Ναι. Παρθενόπουλος. Εντάξει, δεν χρειάζεται να λες όνομα, λέγε την ιστορία, εσύ δεν μη λες ονόματα. Ναι, ένα τσουβάλι λίρες και πήγα να πάρω με λίρες η μάνα μου και λέει αυτά προορίζονται για το βουνό. Για τον αγώνα. Για τον αγώνα. Και δεν πήρατε καθόλου μες στη φτώχεια. Και δεν πήραν καθόλου. Και πήρα από τους Πολωνούς 3 λίρες. Τις έκλεψες από τους Πολωνούς. Τις έκλεψα. Και άμα σε πιάνανε ρε φόροι.
Και πιάνω μετρημένα, τα είχα μωρή. Δεν τα είχαν μετρημένα. Τι είχα. Ούτε το καταλάβανε. Ούτε το καταλάβανε. Πώς δεν πήρες πιο πολλές? Φοβήθηκα αριστερά. Ιστορίες και μαρτυρίες. Κοιμόταν στο σπίτι μαζί. Οι ιστορίες και οι μαρτυρίες μέσα από τις λίρες είναι από ανθρώπους που έχουν ζήσει, που ήταν σε μια ηλικία να θυμούνται από 10, 12, 15 χρονών, την εποχή του 40 ως 49 υπήρχαν πάρα πολλές ιστορίες, πολλές μαρτυρίες σε πολλά ορεινά χωριά και σε όπου ζούσαν οι ομάδες αυτές. Πάντα οι λίρες δεν ήταν τόσο εύκολο να βρείτε λίρες, γιατί η ιστορία, ακούμε ότι στα Αντάρτικα υπήρχαν χιλιάδες λίρες, έβρεχε ο ουρανός με λίρες, ρίχνανε τα αεροπλάνα, όλοι είχαν λίρες. Υπήρχε ένας αγώνας σίγουρα. Η Νάουσα είχε καπεταναίους πολλούς. Τα πήραν το 52. Τα βουτήξαν. Στην πηγή απάνω είχε μια πλάκα. Από κάτω είχαν τις λίρες. Στο πάτημα που πας, για το περνάς στο ποτάμι. Αυτό το χωριό, το πάτημα, πού φύγανε αυτοί, πού αυτοί πήγανε? απαγορεύονται να τον χτίσουν εκεί πάνω. Γιατί με τα πρόβατα κρυβόταν οι Αντάρτες με τα πρόβατα και ερχόντουσαν και κάναν τη δημιουργία του στρατού. Α, σκοτώσανε το στρατό πάνω. Ναι. Τέλος πάντων, αυτές είναι άλλες ιστορίες. Πάμε να σας πω εγώ. Εδώ οι ιστορίες που είναι στα ορεινά χωριά, ανθρώποι που ζουν ως σήμερα, θα σας διηγηθούν κάπως παρόμοιες ιστορίες. Αυτές όλες οι ιστορίες έχουν αξία, γιατί έχουν ιστορία, έχουν αλήθεια και ειλικρίνεια. Τι θέλω να πω με αυτά όλα? Κάπνισε, δεν είναι... Κάπνισα. Δεν πεθαίνεις εσύ από καρκίνο, μη φοβάσαι. Τώρα είσαι 90 χρονών. Πόσο είσαι? 88. 88, δεν πεθαίνεις, μη φοβάσαι. Δεν πεθαίνεις ούτε από κορονοϊό, ούτε εμβόλιο κάνεις, ούτε τίποτα. Τώρα τους αμολύσαν όλους. Πιο νωρίς με 100 κρούσματα ήταν όλη η Ελλάδα κλειστή. Τώρα με 3.000, 5.000 κρούσματα σε κάνει και παρέα αστυνομικός, ούτε σε λέει τίποτα. Κατάλαβες? Τέλος πάντων. Ακούστε τώρα να σας πω. Οι ιστορίες αυτές έχουν αξία μέσα από τη ζωή. Εγώ, σαν Πολατίδης, τα έχω φιλτράρει όλα. Μέσα από αυτά όλα που με έχει διηγηθεί ο Μπάρμπας, εδώ και χρόνια, οι μπαρμπάδες ήταν πάρα πολύ γύρω από μία σόμπα, μαζευόμασταν εκεί παλιά στο καφενείο και με λέγανε ιστορίες. Ο Αντωνιάδης, ο Γέρος, όλοι αυτοί, όλοι είχαν ιστορίες. Βέβαια, είχαν ιστορίες. Και έχεις ιστορίες και πηγαίναμε μια δόση με τον Γιούρα, πάμε εκεί που ήταν, μου λέει ήρθανε μαύροι. Λόγω τι μαύροι είναι αυτοί? Μαύροι στρατιώτες. Ναι. Και φιλούσαν τις γέφυρες. Και όταν είσαι παιδί και δεν ξέρεις την ιστορία, γιατί την ελληνική ιστορία δεν την ξέρει κανένας καλά, περνάνε μια ιστορία και ό,τι παραμύθι θέλουν να μάθουν. Το μόνο κράτος που έχει ιστορία η Ελλάδα έχει. Ναι, κάτι άλλο θέλω να πω. Η ιστορία που την περάσαμε μέσα από τα σχολεία, μας μάθανε για τους Ινδιάνους, για τους Κινέζους, και την ελληνική ιστορία δεν την ξέρει κανένας, γιατί υπήρχε πολλή προδοσία ως σήμερα. Ιστορίες για το βουνό, με Αντάρτες, με Γερμανούς, με Πολωνούς, είναι μέσα στην εποχή από το 40 ως το 50 υπήρχαν άνθρωποι που ζούσανε και πολεμούσανε για τη Μακεδονία, για το κράτος, για το έθνος, για τους Γερμανούς, για τους Πολωνούς, για την παγκοσμιοποίηση. Κανένας δεν έχει βγάλει άκρη ακριβώς τι γινόταν εκεί την εποχή, απλώς υπάρχουν μαρτυρίες και από ανθρώπους που τα έχουν ζήσει. Πες μας την ιστορία που πήγαινατε στο βουνό στους Αντάρτες. Μας έστειλε η οργάνωση του Ελλάς. Ναι. Με τα γαϊδούρια και πηγαίναμε τυριά πάνω. Και μετά τα φέρναμε άδεια τα βαρέλια που είχαν τα τυριά. Α, τα βαρέλια είχαν μέσα τυρί. Ναι. Και τους πηγαίνατε τους Αντάρτες. Με τα γαϊδούρια τα πηγαίναμε στο βουνό. Ναι. Από το Ζέρβι στο βουνό, ο δρόμος που πάει απάνω. Από εκεί ανεβαίνατε. Από εκεί ανεβαίναμε. Στα καλύβια του... Γιαννακούλα. Όχι του Γιαννακούλα. Τα καλύβια του Ζαρκάδα. Φαρμάκι, του Ζαρκάδα. Του Ζαρκάδα. Ναι. Από εκεί πήγαιναμε. Και τα βιάζαμε εκεί και παίρναμε άδεια αυτά πίσω. Τα βαρέλια πίσω. Αυτοί τι σας κάνανε εκεί οι Αντάρτες? Δεν σας δίνανε τίποτα, δεν σας μιλούσανε?
Εσείς ήταν μικρά παιδιά. Ναι, ρε παιδί μου, μας έστεινε η οργάνωση. Ναι, εσάς τι σας δίναν, σας δίναν τίποτα, σας μιλούσανε? Τι μιλούσαμε, λέγανε ευχαριστώ πολύ και αδειάζαν τα τυριά και λέγανε... Σε τι τα αδειάζανε μέσα? Είχαν δοχεία, ρε. Δοχεία. Και πατάει μια βροχή και τα βαρέλια πέσαν στο Ζαχαρίδι μέσα. Στο Ζαχαρίδι, χαράδρα. Μένα από τη δράμα ήμασταν. Παύλοι το λέγανε. Αυτός ο Παύλος πόσο χρονών ήταν? Και αυτός μικρός Πιο ήταν? μεγάλος ήταν εκεί. Πιο μεγάλος ήταν. Ναι. Και τους πηγαίνατε δηλαδή αυτά εδώ πέρα τα πράγματα? Ναι. Κάθε μέρα ή μια φορά την εβδομάδα? Όχι, μια φορά πήγε. Μια φορά πήγες? Ναι, με τη σειρά πηγαίναμε. Α, πότε πήγαινες εσύ, σαν παιδιά πηγαίνατε? Ναι. Δεν φοβόσασταν, είχατε όπλα? Όχι. Αφού μας στέλνει, όχι ρε, τι όπλα. Πηγαίναμε. Στη Ζαρκάδα. Όπως πας για το χειροδρομικό, ανεβαίναμε απάνω. Οι ιστορίες με τους θησαυρούς είναι κάπως έτσι. Δηλαδή οι αντάρτες δεν είχαν μόνο λίρες, ήθελαν να τραφούνε, ήθελαν του υγειονομικού ενδιαφέροντος, ήθελαν να ζήσουν και αυτοί ήταν άνθρωποι. Είχαν γίνει ένα με το βουνό, οι άνθρωποι αυτοί ήταν πιο σκληροί, ήξεραν τη φύση, δεν ήταν ο κόσμος όπως είναι τώρα. Προχωρούσαν με τα πόδια πολλά χιλιόμετρα, ξέρανε να φορτώσουν τα γαϊδούρια, τα μουλάρια, τα άλογα. Ήταν άνθρωποι που ζήσανε στην Ήπεθρο, σκληροί άνθρωποι, με δεν είχαν την ενημέρωση που έχει τώρα. Βέβαια αυτή η ενημέρωση δεν είναι και τόσο καλή, γιατί περνάνε τα μηνύματα που θέλουν. Υπάρχει πολύ ρουφιανιά και όποιος ελέγχει τα μέσα μαζικής ενημέρωσης κάνει κουμάντο σε αυτόν τον πλανήτη. Σε ένα βαθμό τώρα έχει ξυπνήσει η ανθρωπότητα, δεν τους πιστεύει και τόσο πολύ, γιατί είναι πάρα πολλά στημένα. Λίγοι άνθρωποι μπορούν να κάνουν, και εμείς εδώ πέρα που φτιάχνουμε κάποια βίντεο και εμείς τα συμφέροντά μας υποστηρίζουμε. Απλώς προσπαθάμε να βγάλουμε πιο πολύ ανθρωπιά, γιατί δεν είμαστε δημοσιογράφοι, δεν είμαστε επαγγελματίες, και αυτό που κάνουμε, να περάσουμε σε κάθε σπίτι ευχάριστα, να ακούσουν ιστορίες αληθινές και μαρτυρίες για θησαυρούς, για την ελληνική ιστορία, γιατί έχει μεγαλύτερη σημασία αυτό που κάνω από λίρες και πεντόλιρα και αυτά που ψάχνουμε. Μια μαρτυρία από έναν άνθρωπο ηλικιωμένο να μας μεταφέρει 60 χρόνια πίσω και 70 σε μια εποχή που υπήρχε για την Ελλάδα μόνο ντροπή, γιατί ο εφήλιος ήταν κάτι που μας το περάσαν οι Άγγλοι για να κάνουν τις δουλειές τους, για να μην κάτσουμε να διαπραγματευτούμε, γιατί πολεμήσαμε πραγματικά με πάρα πολλούς νεκρούς οι Έλληνες τους Γερμανούς, ήταν ο μόνος λαός που πολέμησαν σαν ήρωες, και τώρα φοβόμαστε με αυτόν τον κορονοϊό να μην πεθάνουν 5 άτομα. Όταν πολεμούσαν οι Ιταλοί, στους Ιταλούς, με αέρα πολεμούσαν. Και αν πεθάνουν 10 άτομα, 20-50, δεν τελειώνει. Δεν πρέπει να φοβάται ο Έλληνας, να σέβεται ο Έλληνας τους νόμους, όμως να μην φοβάται. Αρχίζαν να φοβίζουν τους Έλληνες και αυτό είναι κακό πράγμα. Εγώ, σαν Πολατίδης, σας εύχομαι να έχουμε υγεία και να μην φοβάστε Έλληνες, μην φοβάστε το θάνατο, δεν πεθαίνουμε τόσο εύκολα. Θα πεθάνουν και κάποιοι Έλληνες, όμως δεν θα είναι τόσο πολύ. Ο θάνατος έχει μία ονομασία τώρα, κορονοϊό. Πεθαίνει ο άλλος από εγκεφαλικό, από καρδιά, όλοι από κορονοϊό. Δεν είναι αλήθεια αυτό. Υπάρχει κάπου το ψέμα, να τα φιλτράρετε, να κάνετε αυτά που λέει η πολιτεία, να σεβαστούμε τους ανθρώπους που είναι υπεύθυνοι, όμως να μην τα τραβάνε τα πράγματα πολύ, γιατί σε λίγες μέρες θα παρακαλάνε να βγει ο κόσμος έξω, θα έχουμε 2-3 χιλιάδες ανθρώπους οι οποίοι θα είναι στα νοσοκομεία και δεν θα ενοχλούν τον κόσμο, θα τον αφήνουν να βγει έξω. Γιατί θέλουν να κάνουν ακορδιόν, είμαστε ένα πειραματόζωο, από μένα σαν Πολατίδης, γεια σας.